Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Σας καλωσορίζουμε από την όμορφη Κοζάνη. Ανεβήκαμε πάνω να τιμήσουμε εδώ τη διοργάνωση. Να κοιτάξουμε λιγάκι, να ευχαριστήσουμε όλους τους κτηνοτρόφους που φέρανε τα σκυλιά τους. Τα τραβήξαν το κοπάδι, τα φέρανε εδώ πέρα να τα δει ο κόσμος. Εδώ βλέπετε πίσω μου μερικά δείγματα. Τράβα παλικάρι λίγο τα σκυλάκια. Βλέπετε μερικά δειγματάκια εδώ πέρα. Του μηνική, το οποίο να φτάνει σε κοπάδι. Τα βλέπετε. Πάμε και από εδώ να δούμε και άλλα σκυλάκια. Τα κουκλάκια εδώ τα λευκά. Τράβα και από εδώ Δημήτρη. Συνεχίζουμε λιγάκι να δούμε και άλλα δείγματα. Ακολουθήστε με. Το κάναμε μέσα σε κάτι κτήματα γιατί είναι off the record η συνάντηση. Βλέπουμε δείγματα εδώ, δεξιά αριστερά. Οι φίλοι μας οι κτηνοτρόφοι φέραν τα σκυλιά τους. Δεν με ενδιαφέρει, εγώ θα πετάξω τα παιχνίδια για μένα. Όπως θα πετώσαμε, δεν έχω. Ορίστε, βλέπετε δείγματα ελληνικού ποιμηνικού. Συνεχίζουμε λιγάκι. Πάμε να δούμε και προς τα πέρα λιγάκι σκυλιά που έχουμε φέρει. Ό,τι μπόρεσε ο καθένας έκανε, έφερε τα δείγματά του να δει ο κόσμος. Εμείς ανεβήκαμε από το Βόλο. Φίλοι από διάφορα χωριά γύρω γύρω το οποίο έρχονται. Συνεχίζουμε. Τράβα Δημήτρη και τα τοπία γύρω γύρω. Βλέπετε, φέρανε καντίνες, να έχουμε ένα καφεδάκι, ένα νεράκι. Όλα μια χαρά. Όλα μια χαρά. Τράβα και εδώ Δημήτρη μου. Τράβα και εδώ μέσα. Ορίστε, ελληνική επιμηνική. Πάμε εδώ Δημητράκη μου. Κάτσε και τραβάω λίγο βίντεο, θα τα πούμε μετά. Να δούμε και από εδώ Δημήτρη άλλα. Όμορφες καταστάσεις, όμορφα πράγματα. Εδώ πατριωτάκι από το Βόλο. Εξαιρετικό δείγμα. Με κοιτού τύπου σκυλιά. Και από εδώ. Πού είσαι αγόρι μου? Ήσυχα, δεν σε πειράζει κανένας. Εδώ δείγματα. Τι έγινε? Φρόνημα, άντε. Φρόνημα. Εξαιρετικά δείγματα. Όλα πολύ ωραία τα σκυλάκια. Τι έγινε? Συνεχίζουμε. Πάμε Δημητράκη, τράβα να βλέπει ο κόσμος. Οι φίλοι μας από το Βόλο, τα παιδιά ήρθανε μαζί, παρεούλα. Εδώ βλέπουμε τα σκυλάκια. Είναι οι λεγόμενοι γρίφοι που λέμε, τα σκυλάκια αυτά. Κάποια δείγματα. Ελληνικά σκυλιά είναι και αυτά, οι γρίφοι. Εδώ ο φίλος μας, ο Παγουνάδης, κάτσε φρόνημα εσύ.
Εδώ ο σκύλος είναι κοπαδιάρικος, είναι εξαιρετικά άγριος, παντός καιρού σκυλί. Φίλε μου, άλλα κοντά. Από εδώ φίλος μου, Παγουνάδης, πώς τα βλέπεις? Σε όλους. Πώς τα βλέπεις εδώ φίλε μου σήμερα τα πράγματα που μαζευτήκαμε? Ξεκίνησε κάτι πολύ όμορφο εδώ πέρα, μακάρι να πάει πιο πέρα, να βοηθήσουμε ένας τον άλλο, να συνεργαστούμε, να δούμε τι καλύτερο μπορούμε να κάνουμε για τον ελληνικό ποιμενικό και να φτάσουμε όσο πιο μακριά γίνεται. Θες να πεις κάτι στον κόσμο να μας παρακολουθήσει, σε αυτούς που ασχολούνται με το ελληνικό ποιμενικό, οι εκτροφείς, οι κτηνοτρόφοι? Ο ελληνικός ποιμενικός θέλω να πω ότι είναι παράδοση, δεν είναι απλά ένας σκύλος. Έχει συνοδεύσει τους κτηνοτρόφους όλα αυτά τα χρόνια, έχει προστατεύσει τα κοπάδια μας. Πρέπει να δείξουμε έναν σεβασμό. Έτσι αυτό ακριβώς. από μένα. Έτσι ακριβώς. Ο φίλος μας εδώ, ο Παγουνάδης, από ποιο όμορφο μέρος είσαι, πες στον κόσμο? Είμαι από την Καστοριά, από το Μαγευτικό Νόστιμο. Φίλοι, καρδιακοί. Πάμε να δούμε και από εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Καλή παιδί μου. συνέχεια. Πάμε να δούμε και από εδώ. Είμαι η Σφαίρα μαζί τον Άτλα. Ο Άτλας μας, τι είναι Άτλα μου? Η τρούφα μας. Ο Ηρακλής μας. Ο Ηρακλής μας. Εδώ ο φίλος μας ο Αναστάσιος και Χαγιάς από την Κουζάνη. Αυτή είναι η αργό. Η αργό μας είναι εκτροφή δικιάς μας, εγγονή του Ηρακλή, αδερφή του Άτλα, από διαφορετική μάνα. Εδώ έχουμε ένα σκυλάκι το οποίο είναι σαρακατσάνικος, έλα γόρι μου, με χαρτιά Βουλγαρίας, το φέραμε να το δει λιγάκι ο κόσμος, να δει διαφορές ελληνικού ποιμενικού με σαρακατσάνικο σκύλο. Φίλε μου Τάσο, τι κάνεις, πώς είσαι? Πολύ καλά, φίλε Κωνσταντίνε. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα, σας άρεσε εδώ πέρα σήμερα? Ωραία είναι. Και από εδώ η σύζυγός του, η είναι Βικτόρια. η Βικτόρια. Γεια σας κυρία Βικτόρια. Πώς τα βλέπετε τα πράγματα? Είναι ωραία, κόσμο έχει. Βλέπουμε διαφόρων τύπων σκυλιά και περιμένουμε να δούμε ακόμα καλύτερα. Στη σειρά αυτά που βλέπω είναι αρκετά μεγάλα σκυλιά. Δείχνουν διαφορετική εκτροφή Ναι. και κάτι πολύ δυνατό. Μπράβο φίλε Τάσο. Φίλες και κύριοι, κυρίες και κύριοι, ο φίλος μας ο Τάσος από την Κουζάνη Γεια σας. με τη σύζυγό του. Συνεχίζουμε Τάσο μου, θα μιλήσουμε, θα τα πούμε. Βεβαίως, Ευχαριστούμε. φίλε Κωνσταντίνε. Έλα από εδώ, Δημήτρη. Να πούμε εδώ και κάτι άλλους φίλους. Όλα είναι τρομερά. Άξιζε η εκδρομή που κάναμε σήμερα. Είμαστε 3 ώρες μακριά από το Βόλο για να έρθουμε εδώ και 3 ώρες να γυρίσουμε. Συνεχίζουμε. Να δούμε εδώ και κανένα 2 φίλους που έχουμε. Να ρωτήσουμε εδώ τους πατριώτες από το Βόλο, τους φίλους μας. Ξενοφόρο, τι κάνεις, πώς είστε? Από εδώ η αδερφή Τζίτζο, ο φίλος μας, ήρθαν από το Βόλο. Πώς τα βλέπεις σήμερα εδώ πέρα τα πράγματα? Πολλά σκυλιά. Σας αρέσανε, περνάμε όμορφα. Τα δείγματα που φέρανε οι φίλοι μας οι κτηνοτρόφοι. Ωραία, έχει κάποια δείγματα πολύ καλά. Πολύ ωραία. Θες να πεις κάτι στον κόσμο που μας Εσύ θα μας ακολουθεί? πεις, εσύ πώς θα Εγώ είπα, εγώ μου άρεσε πάρα πολύ η εκδήλωση. Ζεστά, εδώ τα πάντα όλα. Φίλοι, γνωριστήκαμε, καινούριες γνωριμίες, καινούργια σκυλιά είδαμε. Χωρίς προβλήματα. Χωρίς προβλήματα, το παν. Και όλα είμαστε μια χαρά. Ομάδα να δουλεύουμε όλοι και προχωράμε μπροστά. Αυτά κυρίες και κύριοι από εμάς, από τον όμορφο. Ευχαριστούμε καταρχήν τα παιδιά. Ευχαριστούμε. Αυτά κυρίες και κύριοι από εμάς, από την όμορφη Κουζάνη. Χαιρετισμούς. Θα τα ξαναπούμε στην επόμενη εκδήλωση. Γεια σας.